Υπήρξα κάποτε μια κόκκινο σκουφίτσα σε δάσος κάπηλο, με δέντρα κόκκινα, αραιά, ήχος αποσπασμένα καρουζέλ, ό,τι είχε απομείνει, ηχό από χαμένα παραμύθια, λουλούδια ψεύτικα, πουλιά χωρίς φτερά, ολόγεμο δαιμόνια ντουζίνες. Παίζαμε πολυμερής κρυφτό Μέσα στα δέντρα έχανα πάντοτε, κάθε φορά πνίγαμε έναν ακόμη υλίκο. Αυτή ήταν η συμφωνία. τρώγαμε την καρδιά του Και στη γιαγιά πηγαίναμε, μονάχα τα χαμψά του νύχια, τα έβαφε και τα κολούσε. στα δικά της. Εγώ φοβόμουνα Πετάγα το καλάθι στο διάδρομο και το βάζα στα πόδια, μόνο τα νύχια της, προλάβαινα να δω. την ώρα που με χαιρετούσε. Κάθε φορά ολοκαίνουργια Βαμμένα πράσινα ή κόκκινα, ή καφετιά. Και τα δαιμόνια στο δάσος, λίγοι μπουρλιάζανε μέχρι να ξεψυχήσουν, ήταν πιο φιλικοί. Μια μέρα ίσως ξεχάστηκα Ή τα αποφάσισα. Σίγουρα δεν θυμάμαι. Άφησα το καλάθι στην κουζίνα. και περίμενα. Κάτι ξεσκόνιζε η γιαγιά. Παλιές φωτογραφίες. Κι ήτανε γυρισμένη. Τη φώναξα, την ξαναφώναξα, μα δεν γυρνούσε. Πήγα κοντά της. Χτύπησα την πλάτη της. Δεν μου είπε ούτε κουβέντα. Γυρισμένη. Είχα θυμώσει, ήμουν παιδί. Μικρό παιδί. Δεν έπρεπε να μαγριεύει έτσι, να διαφορεί. Την τράβηξα με ρήμη. Τη γύρισα ανάποδα, την κοίταξα στα μάτια. Ήταν Ήμουν εγώ, χωρίς τα κόκκινα, γιαγιά, όπως και τώρα. όπως και πάντα. Υπήρξα κάποτε Μια κόκκινο σκουφίτσα γερασμένη. σε δάσος κάπηλο.